Ωραία. Άλλο ένα παραδειγματάκι. Εδώ έχουμε ένα σύστημα πρώτης τάξης, μια διαφορική δηλαδή πρώτης τάξης. Θα λύσουμε δύο-τρία πραγματάκια. Συγκεκριμένα, αρχικά αυτό που θέλω να βρούμε είναι η ελεύθερη απόκριση. Θυμάστε, αυτό λέγεται και free response. Για χ0, όχι, συγγνώμη, ψ0 είναι ίσο με 2 και ψ του 0 είναι μηδενικό, δηλαδή το σύστημα ξεκινάει από μια μη μηδενική αρχική συνθήκη. Έπειτα αυτό που θέλω να βρούμε είναι η συνάρτηση μεταφοράς μεταξύ εξόδου και εισόδου. Ωραία. Και μετά αυτό που θέλω να βρούμε είναι η βηματική απόκριση. Και φυσικά θυμηθείτε, όταν λέμε γενικά βηματική απόκριση χωρίς καμία άλλη πληροφορία, υπονοούμε ότι όλες οι υπόλοιπες αρχικές συνθήκες είναι μηδενικές. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αντιστοίχως, όταν λέω να βρεθεί η ελεύθερη απόκριση, ελεύθερη σημαίνει χωρίς είσοδο. Άρα εδώ πέρα εννοούμε κιόλας ότι η είσοδος του συστήματος είναι μηδενική. Ωραία. Λοιπόν, το σύστημα αυτό είναι ένα σύστημα πρώτης τάξης. Πολύ συχνά οι διαφορικές εξισώσεις πρώτης τάξης χρησιμοποιούνται για να περιγράψουν δυναμική των πληθυσμών. Θα τις δείτε δηλαδή πάρα πολύ. Έχουν γενικά. Αν χωρίσω κάπως έτσι, αν είναι. Okay. Η πιο συνήθις μορφή δηλαδή για έναν πληθυσμό είναι κάπως έτσι. Είναι να έχουμε έναν θετικό όρο. Ωραία. Που είναι ουσιαστικά ο αριθμός αναπαραγωγής του πληθυσμού. Να έχουμε έναν αρνητικό όρο που είναι ο βαθμός θνησιμότητας του πληθυσμού, για οποιονδήποτε λόγο και αν πεθαίνει ο πληθυσμός αυτός, έτσι δεν σημαίνει ότι είναι φυσικά αίτια, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Και βέβαια να έχουμε και κάποια είσοδο, η οποία είσοδο συμβολίζει, ας πούμε, εισρωή νέου πληθυσμού. Δηλαδή, αν έχουμε αποδημία, για παράδειγμα, και έχουμε έναν βιότοπο και προστίθεται πληθυσμός εξωτερικά, ή μπορεί να είναι μια κτηνοκαλλιέργεια που προσθέτω εγώ, δηλαδή έχω έλεγχο πάνω στην εξέλιξη, αυτή ουσιαστικά είναι η είσοδος του συστήματος. Ωραία. Αυτά τα συστήματα πάρα πολύ συχνά βλέπετε ότι έχουν θετικό και αρνητικό όρο. Επί της ουσίας θα το γράψω σαν α μείον β, επί ψ του τ και u του τ. Και αναλόγως του τι διαφορά έχουμε μεταξύ θνησιμότητας και αναπαραγωγής, ρυθμού θνησιμότητας, που να το πω πιο σωστά, και ρυθμού αναπαραγωγής, μπορούμε να εξηγήσουμε και να υπολογίσουμε αν ο πληθυσμός αυτός θα φθήνει και θα εξαφανιστεί, θα μηδενιστεί δηλαδή το πλήθος του, ή αν θα αρχίσει να αυξάνεται ανεξέλεγκτα, οπότε το σύστημα θα είναι ασταθές. Η λύση φυσικά τη διαφορική θα πηγαίνει στο άπειρο. Στην πραγματικότητα, ο πληθυσμό δεν πρόκειται ποτέ να πάει στο άπειρο. Θα μεγαλώσει πάρα πολύ μέχρι που δεν θα υπάρχει τροφή και θα ξαναπέσει προ τα κάτω και θα πεθάνει. Βέβαια, τα πιο πολλά γραμμικά συστήματα, με συγχωρείτε, βιολογίας πληθυσμών είναι μη γραμμικά και κάποια είναι και χαοτικά. Ωραία. Σπανίως θα βρείτε δηλαδή γραμμικό σύστημα πληθυσμού, είναι μονάχα χάρη μελέτη ένα πολύ απλό. Επίσης, αυτό που θα δείτε πολύ συχνότερα είναι να μην είναι διακριτό το σύστημα, να μην είναι συνεχές το σύστημα, να είναι διακριτό το σύστημα. Και εδώ πέρα συνήθως δηλαδή να έχουμε μια τέτοια μορφή, να έχουμε την τιμή του πληθυσμού την επόμενη χρονική στιγμή, αυτό μπορεί να είναι ο επόμενος μήνας για παράδειγμα ή ο επόμενος χρόνος. Έχουμε λοιπόν μια σχέση η οποία λέγεται εξίσωση διαφορών και μας περιγράφει πώς μεταβάλλεται ο πληθυσμός σε διακριτά βήματα. Για παράδειγμα, μπορώ να ξέρω ότι ο πληθυσμός που θα έχω στην επόμενη χρονική στιγμή είναι ο πληθυσμός που έχω τώρα. Ωραία, ξεκινάμε λοιπόν από τον πληθυσμό που έχω τώρα και έστω ότι αυτός ο πληθυσμός έχει ένα ρυθμό αναπαραγωγής. Άρα, ένα ποσοστό αυτού του πληθυσμού θα αναπαραχθεί και θα μας δώσει επιπλέον πληθυσμό. Οπότε θα είναι α φορές, για παράδειγμα, τον πληθυσμό που έχω. Αντίστοιχα, μπορεί να έχω ένα ποσοστό θνησιμότητας, οπότε μπορώ να ξέρω ότι το 10% του πληθυσμού αυτού θα πεθάνει. Οπότε έχω έναν αρνητικό όρο που μου δείχνει ένα ποσοστό του πληθυσμού λοιπόν, που χάνεται στο επόμενο βήμα. Και αντίστοιχα, βέβαια, έχω ξανά και έναν αριθμό εισόδου. Και αυτές οι εξισώσεις, ξαναλέω, λέγονται εξισώσεις διαφορών, difference equations, έτσι λέγονται στα αγγλικά, και είναι λίγο πιο συνηθισμένες όταν μιλάμε για πληθυσμιακά μοντέλα. Έχουν τη δικιά τους θεωρία. Εδώ πέρα δεν έχουμε μετασχηματισμό Laplace, έχουμε κάτι που λέγεται μετασχηματισμός Z. Θυμίζει πάρα πολύ τον Laplace, απλά είναι διαφορετική η θεωρία. Αλλάζει η ευστάθεια, δηλαδή στα διακριτά συστήματα η ευστάθεια δεν είναι στο αριστερό ημίπλου, δεν είναι να είναι
μέσα στο μοναδιαίο κύκλο η πόλη, αλλά παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ συγγενική η θεωρία. Δεν μας απασχολεί τώρα αυτό, το έγραψα απλά ενδεικτικά για να το δούμε. Να πάμε να λύσουμε την άσκησή μας. Λοιπόν, ξεκινάμε από ελεύθερη απόκριση. Ας ξαναγράψω εγώ τη διαφορική μου. Ψ τόνος του ταφ είναι ίσο λοιπόν με μείον 2 ψ του ταφ και 5 γ του ταφ. Αλλά έχω πει ότι είναι ελεύθερη απόκριση, οπότε αυτό μηδενίζεται. Παίρνω λοιπόν Λαπλάς και εδώ πέρα θα γράψω τους όρους των αρχικών συνθήκων, δεν τους ξεχνάω και έχω S ψ μείον ψ0. Ωραία. Παρεμπιπτόντως το ψ του μηδενός αυτό δεν χρειαζόταν γιατί είναι διαφορική εξίσωση πρώτης τάξης. Κακώς το έγραψα. Είναι περιττή πληροφορία δηλαδή. Άρα έχουμε το ψ0 εδώ πέρα. Οκ. Ίσον με μείον 2 ψ του S. Και υπάρχει κάποιος άλλος όρος? Όχι. Για να δούμε λοιπόν. Χωρίζω γνωστούς από αγνώστους. Οπότε αυτό θα γίνει S και 2 με παράγοντα ψ του S. Και το μείον ψ0 θα πάει από τα δεξιά και θα γίνει 2. Επομένως έχω ότι το ψ του S είναι ίσο με 2 διά S και 2. Πάρα πολύ ωραία. Πώς το λύνουμε αυτό? Έτσι είναι ένα κλάσμα που έχει μόνο ένα πόλο στον παρονομαστή, επομένως δεν υπάρχει λόγος για να κάνω ανάλυση σε μερικά κλάσματα. Απλούστατα, μετασχηματισμός Λαπλάς ο αντίστροφος και θα πάρω λοιπόν ότι η έξοδος είναι υψηλόν 2 ταφ επί του ταφ επί 1,2 στο μπροστά γιατί είναι ο συντελεστής στον αριθμητή. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτή λοιπόν την απόκριση μπορώ να τη σχεδιάσω κιόλας. Εδώ είναι στο πεδίο του χρόνου. Ξεκινάμε τη χρονική στιγμή 0 από το 2 και βέβαια αυτός είναι ένας όρος ο οποίος είναι εκθετικός. Ο εκθέτης είναι μείον 2 που σημαίνει ότι αυτό το σύστημα σιγά σιγά φθήνει στο 0. Ορίστε, θα πάρουμε λοιπόν μια τέτοια ιστορία. Δεν μου αρέσει, τρέμει το χέρι μου. Σχεδιάσω λίγο πιο όμορφα. Πάρα πολύ ωραία. Το απαντήσαμε λοιπόν το πρώτο ερώτημα. Τώρα πάμε για το δεύτερο ερώτημα, να βρούμε τη συνάρτηση μεταφοράς. Πολύ εύκολο. Ξαναγράφουμε λοιπόν. Μείον 2 ψ ταφ συν 5 γ ταφ. Αυτό το κρατάω τώρα. Παίρνουμε Λαπλάς για μηδενικές αρχικές συνθήκες και αυτό θα μας δώσει S ψ S. Αυτό το πάω και από την άλλη μεριά. Θα γίνει 2 φορές το ψ του S και 5 γ του S. Όχι και, συγγνώμη, ίσον με 5 γ του S. Πάρα πολύ ωραία. Άρα έχουμε S και 2 επί ψ του S. Είναι ίσο με 5 φορές το u του S. Δηλαδή, ψ του S. Ας γράψω κατευθείαν τη συνάρτηση μεταφοράς για να γράψω μετά την αναλυτική λύση του συστήματος. Οπότε ας έρθω εδώ και θα γράψουμε ότι η συνάρτηση μεταφοράς, θυμίζω, είναι ψ δια u. Είναι λοιπόν 5 προς S και 2. Πάρα πολύ ωραία. Άρα βρήκαμε και τη συνάρτηση μεταφοράς. Ένα εύκολο ερώτημα. Και το τρίτο ερώτημα είναι να υπολογίσω τη βηματική απόκριση. Έτσι, αναλυτική λύση θέλω εδώ. Συγγνώμη. Ωραία. Αναλυτική λύση είναι εύκολη. Θα συνεχίσω από εδώ πέρα. Κανονικά θα κάνω ένα χιαστή που μου λέει ότι ο Λαπλάς της εξόδου είναι G του S επί U του S. Δηλαδή είναι 5 προς S επί S και 2. Δηλαδή χωρισμό σε μερικά κλάσματα α δια S και β δια S και 2. Και τι κάνουμε τώρα, θυμάστε? Φυσικά και θυμάστε. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Θα πρέπει να βρω τους συντελεστές α και β. Το α λοιπόν είναι το όριο. Όταν το S πάει στο 0, του S 5 προς S επί S και 2. Φεύγει και αυτό θα μου δώσει 5 δεύτερα. Αντίστοιχα το β, θα το δείξω. Είναι το όριο. Όταν το S πηγαίνει στο μείον 2, S και 2, επί, για να δω πόσο είναι, 5 προς S επί S και 2.
Φεύγει, φεύγει και αυτό λοιπόν θα βγει μείον 5 δεύτερα. Πάρα πολύ ωραία. Επομένως, αυτό εδώ πέρα θα μου δώσει, για να δω, 5 δεύτερα επί 1 διές, όχι συν, μείον 5 δεύτερα, δώσουμε επί 1 διά S και 2. Και εδώ πέρα δεν μου μένει τίποτα άλλο παρά να πάρω αντίστροφο Λαπλάς και να πάρω την λύση του συστήματος. Η λύση λοιπόν είναι η εξής. Για να θυμηθούμε λίγο, 5 δεύτερα, το 1 δια S είναι η βηματική, μείον 5 δεύτερα. Και εδώ πέρα για να τη σχεδιάσουμε είναι το exponential, άρα είναι στη μείον 2 ταφ επί u ταφ. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι δεν έχει κάτι το δύσκολο αυτό. Πολύ εύκολο λοιπόν να υπολογίσουμε τη λύση. Τώρα εγώ κάτι άλλο που θα ήθελα ήταν ίσως και να τη σχεδιάζαμε. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Φυσικά και μπορούμε να το κάνουμε και νομίζω θα το κάνω εδώ κάτω. Δεν θα απλωθώ πολύ. Για να σχεδιάσουμε αυτή τη λύση. Ας έρθουμε εδώ. Εδώ λοιπόν είναι ο χρόνος. Το σύστημά μου φυσικά είναι δεύτερης τάξης. Έχουμε τη συνάρτηση μεταφοράς, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε τα χαρακτηριστικά του συστήματος. Συγγνώμη, είπα δεύτερης, λάθος μου. Τα χαρακτηριστικά του συστήματος πρώτης τάξης. Το ψ infinity πόσο είναι, το θεώρημα τελικής τιμής. Φαντάζομαι μπορείτε να το βρείτε και με το μάτι, είναι 5 δεύτερα. Το καταλαβαίνω και από τη λύση. Άρα το σύστημα θα καταλήξει στην τιμή 5 δεύτερα. Τυχαία τη βάζω εδώ. Ορίστε. Τι άλλο πρέπει να ξέρω, το settling time. Το settling time είναι περίπου, αν θυμάστε, 3,91 δια α. Αλλά επειδή εγώ τώρα είμαι με το χέρι, θα μου πεις, μπορείς να ανοίξεις τον υπολογιστή, το Google, αλλά τώρα δεν θέλω να το κάνω. Θα το βάλω κατά προσέγγιση λοιπόν 4 δια α, δηλαδή πόσο είναι, 4 δια το α μου εδώ πέρα να παρονομαστείς 2. Άρα λοιπόν μιλάμε για settling time 2 δευτερόλεπτα. Άρα, εδώ είναι το 1 δευτερόλεπτο. Εδώ είναι τα 2 δευτερόλεπτα, οπότε εδώ είναι το settling time. Ωραία. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να υπολογίσουμε. Πρώτη θέση εδώ, δεύτερη θέση περίπου εδώ πέρα. Όχι ακριβώς πάνω στο 5 δεύτερα, έτσι είναι στο 98% του 5 δεύτερα. Το μόνο που μου λείπει, αν θέλω να κάνω έτσι ένα πραγματικά πολύ πετυχημένο σχήμα, είναι η σταθερά χρόνου. Η σταθερά χρόνου, η οποία θυμίζω είναι 1 δια α, είναι ρ λοιπόν, είναι 1 δια α, δηλαδή 1 δια 2, δηλαδή 0,5 δευτερόλεπτα. Τι συμβολίζει? Θυμίζω, στα συστήματα πρώτης τάξης, η σταθερά αυτή, το 1 δεύτερο, συμβολίζει το χρόνο που χρειάζεται το σύστημα για να φτάσει, προσέξτε, στο 63% της τελικής τιμής. Και αυτό είναι μισό δευτερόλεπτο, δηλαδή κάπου εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Άρα, εδώ πέρα είναι το 0,5 και προσέξτε, σε αυτό το χρόνο το σύστημα θα φτάσει λοιπόν το 63% της τελικής τιμής. Θα μου πεις, Λάζαρε, πώς θα το βρω εγώ το 63% τώρα στο 5 δεύτερα? Με το χέρι. Θυμηθείτε ότι το 63% ουσιαστικά είναι 10% πάνω από το μισό του 5 δεύτερα. Άρα, αν βάλω εγώ εδώ πέρα περίπου με το μάτι το μισό του 5 δεύτερα, το θέτω ας πούμε έτσι με το μάτι, επιτρέψτε μου, θα πω ότι το 63% είναι κάπου εδώ. Οπότε σε μισό χρόνο, λέω, συγγνώμη, σε μισό δευτερόλεπτο φτάνει αυτό το σημείο. Οπότε έχω 1, 2, 3 σημεία και τώρα μπορώ να σχεδιάσω αυτή τη βηματική απόκριση. Έλα, ορίστε, χωρίς υπερύψωση, έτσι. Έρχεται solid εδώ πέρα. Αυτή λοιπόν είναι η βηματική απόκριση που σχεδίασα εγώ. Φυσικά εσείς στο τετράδιό σας ελπίζω να την κάνετε ακόμη καλύτερη. Και βέβαια, κάτι που δεν σχολίασα και στο προηγούμενο βίντεο, μπορείτε επιτόπου να ανοίξετε το MATLAB και να την επιβεβαιώσετε μόνοι σας. Θα πρέπει να φαίνεται κάπως έτσι. 2 εντολές είναι, ένα step να κάνετε. Αυτά λοιπόν για αυτό το συστηματάκι πρώτης τάξης. Είπαμε και κάποια πράγματα για εξισώσεις διαφορών. Οπότε τι κάναμε? Ελεύθερη απόκριση, έτσι, βηματική απόκριση, αναλυτική λύση και σχεδιασμός βηματικής απόκρισης. Οπότε είδαμε αρκετά πράγματα.
Δοκιμάστε να τα ξαναλύσετε μόνοι σας και ό,τι απορίες έχετε τις γράφετε κάτω στα σχόλια.